Τα τελευταία χρόνια, παράλληλα με τις εξορμήσεις μου στη θάλασσα, βλέπετε στα επεισόδια του καναλιού και τον Move Samurai. Το αμάξι λοιπόν έχει αποκτήσει κοινό και έτσι αποφάσισα να κάνω ένα αποκλειστικό ολοκληρωμένο βίντεο για πάρτι. Καλύπτοντας την ιστορία από τη μέρα που το πήρα μέχρι σήμερα, σε τι κατάσταση το παρέλαβα και τι έχω φτιάξει μέχρι σήμερα. Λίγες μέρες πριν αποφάσισα να κάνω μια δουλειά που ήθελα πάρα πολύ καιρό. Έχω το αμάξι εδώ και 3,5 χρόνια. Ήθελα από όταν το πήρα να το βάψω μέσα εσωτερικά. Δεν τα έχω καταφέρει μέχρι τώρα. Γενικά όλο τον ελεύθερο μου χρόνο τον αφιερώνω στο μοντάζ. Οπότε ήρθε η ώρα να το βάψω μέσα. Παρατηρώντας τα πλάνα τώρα από το εσωτερικό του αμαξιού, υποθέτω ότι απλά είχα συνηθίσει το χάλι και δεν το παρατηρούσα. Έχω κάνει μια δοκιμή εδώ, μια μπογιά που είναι πολύ καλή. Από εδώ κόπηκε το χ που είχε εδώ η μπάρα και έχει γίνει σαν να μην υπήρχε ποτέ. Η μπάρα στο εσωτερικό υπάρχει ως ασφάλεια για να μην τσαλακωθεί το αμάξι σε περίπτωση που του βάρει. Έκοψα το κομμάτι που μου έκλεινε όλο το χώρο και πήγα στο ναυπηγείο, όπου ο φίλος Δημήτρης προσφέρθηκε να μου τροχίσει το roll bar. Του ρίξα και ένα βαψιματάκι εδώ, πρόχειρο, και αύριο θα βάψουμε και εδώ. Το έκοψα αυτό το χ που είχε για να έχω χώρο εδώ πέρα να μπει κανένας άνθρωπος, ούτε το ψυγείο δεν μου χωράει εδώ, να θα έχω και λίγο χώρο. Πάμε να τρίψουμε. Ξεκινάει το τρίψιμο. Αυτό που μου είπε ο κύριος Μιχάλης στο ναυπηγείο, ο οποίος με συμβούλεψε στο τι να κάνω και πώς, είναι πως θα έπρεπε πριν το βάψιμο να περάσω μία στρώση τρίψιμο για να πιάσει η μπογιά. Εκεί λοιπόν του έδωσα και κατάλαβε. Σε κάποια σημεία είχε αρκετή σκουριά, οπότε έπρεπε να επιμείνω. Πραγματικά άθλια κατάσταση στο εσωτερικό και αυτό το άσπρο δεν του πήγαινε καθόλου. Απορώ πως το άντεχα τόσο καιρό. Να είμαι ειλικρινής, είχα πάντα την ελπίδα ότι από κάπου θα ξεκλέψω ένα χιλιάρικο, να το πάω σε έναν επαγγελματία να βάψει σωστά την καμπίνα. Και ξέρετε, ουδέν μονιμότερο του προσωρινού. Οπότε εμπρός λοιπόν καλά μου χεράκια, να γλιτώσουμε το χιλιάρικο. Τρίβε, καλά τρίβε. Μην λουφάρεις, Έτσι μπράβο. Τώρα τρίβεις καλά. Και με τα δύο χέρια. Κατάφερα μέσα σε λίγες ώρες να γδίσω και να τρίψω όλο το αμάξι ως προετοιμασία για την επόμενη μεγάλη μέρα. Με πήρε νύχτα και ξεκινάω το πλύσιμο. Το καλό με αυτό το αμάξι είναι ότι μπορείς να το πλύνεις κανονικά με λάστιχο, ακόμη και στο εσωτερικό του. Εννοείται ότι μετά το στέγνωσα κιόλας. Ξημέρωσε η επόμενη μεγάλη μέρα, όπου θα έκανα επιτέλους ένα από τα πιο σημαντικά upgrades στο αμάξι μου. Είχα πολλή δουλειά, γι' αυτό ξεκίνησα από νωρίς το πρωί. Χθες το βράδυ έπλυνα καλά τα αμάξια όπως είδατε, και τώρα μια δουλειά πριν να αρχίσω να βάφω είναι στουπί και ασετόν, να το περάσω όλο, να φύγουν οι τελευταίες σκόνες και μετά παίρνω την μπογιά. Την μπογιά μου την πρότεινε ο κύριος Μιχάλης και πραγματικά με έσωσε, διότι θα το έκανα με άλλο τρόπο, πιο χρονοβόρο και σε καμία περίπτωση τόσο καλά όσο με αυτή την μπογιά.
Λέγεται σασικότ και στην ουσία είναι μια παχύρευστη μονοτική μπογιά που βάφουν τα σασί των αυτοκινήτων, όπου είναι και σαν μίνιο. Οπότε γλίτωσα να περνάω μίνιο και μετά μπογιά. Μόνο σε όλο το αμάξι και έχω μια πολύ παχύρευστη μπογιά η οποία δεν ξεφτίζει εύκολα. Έβαλα και ένα καπέλο γιατί τώρα βγάζει ήλιο και με βάρεσε λίγο. Την έχω ακούσει. Έχω κάνει το πρώτο βασικό χέρι, έτσι λίγο πρόχειρο, και σκέφτομαι ότι πρέπει να βάλω την κουκούλα τελικά. Γιατί άμα μπήκα μια γάτα μέσα, μου κάνει όλο το αμάξι χάλια. Οπότε θα κάνω κάποια σημεία που μπορώ να τα κάνω αν έχω την τέντα. Θα τα κάνω τώρα να τα τελειοποιήσω. Θα βάλω την τέντα και μετά θα κάνω δεύτερο χέρι τελειωτικό όλο το αμάξι. Να, μου πάνω κάτι σημεία πρέπει να κάνω. Πάμε. Για να βάψω τις πόρτες καλά έπρεπε πρώτα να λύσω τα πάντα. Λίγο δροσιά και ενυδάτωση για τον καύσωνα καθώς φτάσαμε μεσημέρι. Αυτή την άνοιξα, θα την καθαρίσω. Φυλάω ό,τι έχω βγάλει σε ένα σημείο να μην ψάχνουμε μετά. Λύνω τις ζώνες για να έχω χέρι να βάψω σωστά τα πλαϊνά. Και προχωράμε το βάψιμο. Εδώ κατάλαβα γιατί μου είπε να χρησιμοποιήσω ρολό και όχι πινέλο. Απλώνει πολύ πιο όμορφα η μπογιά στις μεγάλες επιφάνειες. Προχωράει η κατασκευή εδώ, ώρα για ένα διάλειμμα. Έχω κάνει ένα χέρι το πίσω χωρίς λεπτομέρειες. Πρέπει να γίνουν λεπτομέρειες με πινέλο και ένα δεύτερο χέρι. Και το μπροστά κομμάτι εδώ. Δεν έχω τελειώσει ακόμη, είπα, μην βιάζεστε. Έχει πολλή δουλειά, η αλήθεια είναι, το περίμενα δύσκολο, αλλά όχι τόσο όσο δύσκολο είναι τελικά. Να δούμε πώς θα πάει. Πετάω μπόλικη μπογιά με το πινέλο σε όλες τις ενώσεις να πιάσει καλά και να μονώσει. Λοιπόν, μετά από 10 ώρες συνεχόμενου βαυσίματος, το αμάξι είναι έτοιμο. Μην κοιτάτε τώρα, τα έχω ξυλώσει όλα, απλά το έχω βάψει. Εδώ θα μπει αυτό, θα φτιάξουμε ένα κάλυμα εδώ πέρα. Δεν ξέρετε πόσο περήφανος είμαι με το αποτέλεσμα. Έγινε πολύ καλή δουλειά και γλίτωσα το χιλιάρικα του μάστορα. Αν το δείτε από κοντά, δεν υπάρχει ούτε ένα σημείο να φαίνεται η προηγούμενη μπογιά. Πράγμα που με ανησυχούσε αν θα το καταφέρω, διότι το έβαψα χωρίς να βγάλω την μπάρα και το καθίσματα. Το πίσω κομμάτι. Και έχει γίνει μπουμπούκι. Σαν καινούριο το νιώθω. Και θα το δείτε και θα το έχω ολοκληρωμένο, θα το δέσω όλο το αμάξι. Έκανα και μία ζημιά. Την επόμενη μέρα έχει πλέον στεγνώσει καλά και ήθελα να το ολοκληρώσω.
Το πιο ωραίο upgrade που έκανα τώρα στο εσωτερικό πάντως είναι αυτό. Το οποίο το έφτιαξε με τα χεράκια του πατερούλης μου. Το οποίο μπαίνει εδώ. Στην αρχή αυτή η καρότα πετσαρία ένιωθα ότι θα είναι λίγο φλόρικη, αλλά τελικά τέριαξε και έσπασε τη μονοτονία του μαύρου μέσα στην καμπίνα. Το γκρι ταιριάζει με τα καθίσματα και το ταμπλό, τα οποία είναι και αυτά γκρι. Έτοιμη η αριστερή πόρτα, πάμε και στη δεξιά να τελειώνουμε. Έχω μόλις τελειώσει τη δουλειά στο πρώτο μου γιότ, από όπου είδατε την πρώτη σεζόν του Ναυτομάγειρα. Και φεύγω καρφί για Κρήτη, όπου λίγες μέρες πριν τελειώσω τα ναύλα, είχα δει αγγελία το αμάξι. Φτάνω Κρήτη το ξημέρωμα και ταξιδεύω Ρέθυμνο να το δω από κοντά. Αυθημερών Κρήτη σήμερα, ο λόγος... αυτός εδώ. Το νέο άρμα. Το πήρα χωρίς να το σκεφτώ και κάπου εδώ άρχισα να σκέφτομαι τι μαλακία έχω κάνει. Μεγάλο πρόβλημα. Ένα αμάξι με τέτοιο setup θα πρέπει να πίνει τις βενζίνες σαν νερό. Άσε και το πόσο θα μπλέξω αν αρχίσει να βγάζει τις ζημιές. Δεν το έλεγξα καν μηχανικά. Κάπου εκεί γενικά ήταν που είχα αναθεωρήσει για πολλά πράγματα στη ζωή μου και το ζούσα day by day. Εδώ προσπαθούσα να με πείσω ότι έχω κάνει καλή επιλογή. Εν τω μεταξύ, ο κριτικός το έκδησε όλο το αμάξι. Δείτε τη μόνη που μου έβαλε πάνω. Πιστεύω ότι αν μπορούσε να μου δώσει μόνο το αμάξωμα θα το είχε κάνει. Πραγματικά πήρε τα πάντα. Δεν είχε ούτε ζώνες το αμάξι για να κάνω το ταξίδι. Παρ' όλα αυτά, είχα αρχίσει να το γουστάρω πολύ και κάναμε το ταξίδι για το καράβι. Σε ένα τέτοιο πρέπει να πάω, ρε φίλε. Τελικά το φόρτωσα για την Αθήνα και με το που έφτασα χωρίς ύπνο δεν έχασα λεπτό. Ανέβηκα στο βουνό να δω τις δυνατότητές του. Πέρασα το απόγευμά μου στη θάλασσα γυρνώντας ένα βίντεο και επιστρέφω για να ετοιμαστώ για το πρώτο ψάρεμα που έχω αύριο το πρωί. Εκείνη την περίοδο πήγαινα πολύ συχνά για ψάρεμα, ήμουνα στα φόρτε μου. Οπότε αυτή η μέρα είναι σημαντική διότι θα πήγαινα πρώτη φορά με το νέο αμάξι. Ήθελα να δω αν ήταν βούρικο. Αχ, αυτό το τιμόνι. Έχουν περάσει 5 μέρες και ήδη δεν βλέπω την ώρα να το αλλάξω. Μου έχει λείψει αυτή η ευκολία που είχα τότε στο ψάρεμα. Η βάρκα μέσα στο νερό στο λιμάνι, φόρτωνα τα πράγματα, έλυνα τους κάβους και έφευγα χωρίς κόπο. Βέβαια έχει και τα κακά του, όπως η φθορά στη βάρκα. Αλλά όταν έχεις ένα απλό βαρκάκι σαν αυτό το Nikita 470 που με βλέπατε στα πρώτα βίντεο του καναλιού, δεν σε νοιάζει και τόσο η φθορά μπροστά στην ευκολία.
Είχα να ξεκινήσει οι βόλτες με το αμάξι για τα καλά. Πήγαινα παντού με αυτό. Και εδώ είναι η πρώτη φορά που το έδωσα στον πατέρα μου να το οδηγήσει. Το κράξιμο που μου έριξε για αυτή την αγορά δεν περιγράφεται. Μου είπε συγκεκριμένα να φυτέψει ένα δέντρο με λεφτά για να πληρώνει τι ζημιές που θα σου βγάζει. Όμως πολύ σύντομα το αγάπησε και αυτό αυτό το αμάξι γιατί έβλεπε πόσο πολύ το γούσταρα. Είμαι μία μέρα πριν φύγουμε από την Αθήνα με το γιότ για 5μηνη σεζόν στο Ιόνιο και έχω έρθει για μία αποχαιρετιστήρια βόλτα με τα αμάξι στο βουνό. Σε αυτή τη φάση, πέρα από ένα απλό service, δεν έχω πειράξει τίποτα στο αμάξι και δεν έχω χαλάσει ούτε ένα ευρώ παραπάνω. Το μόνο που είχα αλλάξει στο αμάξι ήταν τα αυτοπόλυτα. Έβγαλα του προηγούμενου και έβαλα τα δικά μου. Ούτε φανάρια δεν είχε. Ήξερα όμως ότι γυρνώντας από τη σεζόν θα ξεκίναγα να μαζεύω κάποια πράγματα σιγά σιγά. Τελειώνω τη δουλειά στο Ιόνιο στη δεύτερη σεζόν του Ναυτομάγειρα που είδατε και αγαπήσατε και γυρνάω με πολλή όρεξη για βίντεο και με κάποια χρήματα για να ξεκινήσω να φτιάχνω επιτέλους το αμάξι ένα χρόνο μετά αφού του το πήρα. Βόλτα λοιπόν με το αμάξι και τον πατέρα να πετάξω για πρώτη φορά το καινούριο μου drone. Τα πρώτα χρήματα έπεσαν σε ένα full service στα φρένα, safety first. Έχει πέσει τηλέφωνο από το μάστορα ότι βρήκαμε επιτέλους τα λάστιχα που έψαχνα καιρό. Λίγες μέρες πριν άλλαξα και τα φανάρια. Και ήρθε η ώρα να βάλουμε τα λάστιχα που περίμενα καιρό. Αυτό είναι ένα από τα πιο ωραία πράγματα που έχω βάλει στο αμάξι μέχρι σήμερα. €3, ορίστε. Με 5 € παίρνεις και ρέστα. Ζυγοστάθμιση και ευθυγράμμιση και φύγαμε για Κόρινθο που βρήκα μια μάντρα ανταλλακτικών γεμάτη με Σουζούκι, ο παράδεισος. Το αμάξι μπήκε εκεί και χαμογέλασε σίγουρα. Όλα τα παιδιά. Ξεκινάνε έτσι. Με μένα να καθαρίζω την κάμερα. Τα μαστορέματα έχουν πάρει φωτιά. Επισκευή στις πόρτες καθώς δεν δούλευε τίποτα. Ούτε κλείδωναν, ούτε άνοιγαν τα παράθυρα. Βάλαμε χερούλια, καινούριες φούσκες στους λευγέδες, ζώνες, λοβό τιμονιού για το νέο τιμόνι. Κάναμε full service και ο μάστορας εκεί βρήκε και αυτό το διχτάκι για τη μάσκα του αμαξιού που μου άρεσε πολύ. Είχα και τον κολλητό μου τον Τόλι για παρέα και βοήθεια. Η μεγάλη ή μικρή? Οι δουλειές στο αμάξι συνεχίζονται πυρετωδώς, με 3 μαστόρια για ώρες από πάνω του, και ως τη χάρη του, αλήθεια. Το φτιάξες. Το πιο ωραίο που φτιάξαμε εκείνη τη μέρα ήταν η τέντα που κάνει το αμάξι να δείχνει αμάξι πλέον. Και αφού κάτσαμε εκεί όλη μέρα μέχρι να αδειάσω τελείως το πορτοφόλι μου, ετοιμαζόμαστε για την επιστροφή με τον Τόλι να τραβάει αυτή την απίστευτη φωτογραφία με το αμάξι. Το επόμενο που ήθελα να κάνω ήταν βάψιμο στο σασί. Το αμάξι πλέον έχει αρχίσει να δείχνει και βάφοντας το κάτω μέρος θα συμπληρωνόταν η εξωτερική του εικόνα. Έως ένα καλό σημείο. Ψετέ, πώς μπορείς και ασχολείσαι όλη μέρα με αυτά, ρε φίλε? Μια ταινία θέλω να κολλήσω και έχω φρικάρει. Μόνο εσύ κόβω τέτοια μικρά κομματάκια. Είναι βαρετό, αλλά δώστε λίγο βάση. Θέλω να βάψω το τιμόνι εδώ μαύρο. Προσπαθώ να κολλήσω την ταινία και δεν κολλάει, ρε φίλε. Πήρα ένα δεύτερο τιμόνι καθώς το πρώτο που δοκίμασα δεν μου έκανε. Πήρα 3 σπρέι τα οποία είναι ανθεκτικά σε μεγάλες θερμοκρασίες, μαύρο μάτ για το σασί και με αυτό έβαψα και το τιμόνι.
Ανοίγω τη μάσκα να βάψω το δίχτυ και τις βάσεις για να φαίνεται μαύρη η μούρη. Τέλειο. Πάμε να βάψουμε τώρα και από κάτω. Βάφω τα πάντα από όλες τις μεριές, 2 χέρια για να γίνει όσο καλύτερο γίνεται. Και εκεί που λέω ότι πλέον έχω φτιάξει το αμάξι εξωτερικά, γυρνώντας από διήμερο ψάρεμα που ήμουν με το Γιάννη και το Βαγγέλη, βλέπω το αμάξι στο σημείο που ήταν παρκαρισμένο διαλυμένο. Εκείνη την περίοδο μάλιστα είχα και μια ιντερνετική κόντρα και σκέφτηκα τα χειρότερα. Ευτυχώς όμως ήταν ατύχημα και ο καλός αυτός άνθρωπος είχε αφήσει τηλέφωνο και κάλεψε τη ζημιά. Η στήριξή σας τότε στα story που ανέβασα ήταν τεράστια. Τελικά, λίγους μήνες μετά, πήρα το αμάξι από μάστορα, ο οποίος μου έκανε και κανένα 2 σημαντικές δουλειές ακόμα που ήθελα δωρεάν. Έχω πλέον το αμάξι όπως το φανταζόμουν από τη μέρα που το πήρα, τουλάχιστον εξωτερικά, και απλά χαίρομαι τις βόλτες μου τις περιόδους που δεν ταξιδεύω. Νιώθω ότι πέτυχα έναν στόχο, διότι πήρα ένα αμάξι που κακά τα ψέματα, όσο και να μην το έβλεπα τότε εγώ επειδή ήταν δικό μου, στην πραγματικότητα ήταν ένα χάλι και κατάφερα ως ένα σημείο να το κάνω αμάξι και να το ευχαριστιέμαι στις βόλτες και τις εξορμήσεις. Ένα βασικό πράγμα που είχα αφήσει ήταν ο ήχος. Αν και είχα ξεμείνει τελείως από λεφτά, έβαλα ένα απλό ηχοσύστημα με Bluetooth που είναι βασικό και 2 ηχεία που δεν είχε καθόλου. Το επόμενο διάστημα για ένα χρόνο δεν χάλασα ούτε €1 και έφυγα ταξίδι στη Λευκάδα για σεζόν στα Φουσκουτά, τα βίντεο που είδατε πρόσφατα στο κανάλι μου. Επιστρέφω από Λευκάδα και για ένα ακόμη χρόνο δεν κάνω τίποτα στο αμάξι μέχρι που φεύγω σεζόν στη Σαντορίνη το καλοκαίρι του 2023 και αφήνω το αμάξι συνεργείο για το διάστημα αυτό για να κάνουμε πολλά μηχανολογικά μαζέματα. Επιστρέφω από τη σεζόν και παραλαμβάνω το αμάξι έτοιμο και μαζεμένο αρκετά μηχανικά, όμως όλο αυτό το διάστημα είχε μείνει στον ήλιο και έσπασε λιγάκι το χρώμα, οπότε ένα καλό πλύσιμο και γυάλισμα θα του δώσει ζωή.
Και κάπως έτσι φτάνουμε στο σήμερα και το κλείσιμο αυτής της ιστορίας με ένα αποκλειστικό επεισόδιο με πλάνο που τραβούσα 5 χρόνια για να το βγάλω. Υπάρχουν κάποια ακόμα πραγματάκια που θέλω να κάνω στο αμάξι, γιατί θέλω να το χρησιμοποιώ και σε περισσότερες περιπέτειες στο κανάλι. Αρχικά θέλω έναν τρόπο για ηλεκτρική αυτονομία. Μια ηλεκτρική γεννήτρια ίσως, από την οποία θα μπορώ να φορτίζω τις κάμερες, τα κινητά, τα drone και ίσως να μπορώ και να μοντάρω για λίγο με το λάπτοπ. Δεύτερον, θέλω με έναν τρόπο να μπορώ σε ένα διήμερο ή τριήμερο ταξίδι να κοιμηθώ μέσα στο αμάξι. Έχω σκεφτεί κάποιους τρόπους που θα σας δείξω σε λίγο. Και τρίτον, ένα καλύτερο ηχοσύστημα με 4 ηχεία. Αν ξέρετε κάποιον που έχει εταιρεία ή μαγαζί που θέλει να χορηγήσει ένα από τα 3 αυτά upgrades στο project του Samurai και να διαφημιστεί μέσα από αυτά στα επόμενα βίντεο του καναλιού, θα χαρώ να μου στείλει ένα mail εδώ. Κρεβάτι ίσως θα μπορούσε να μπει εδώ με κάποιο τρόπο, ίσως ένα ξύλο που θα προεκτείνεται ανοίγοντας αυτήν εδώ την πόρτα, εδώ σε αυτό το ύψος, και κάτω από αυτό το ξύλο να μπουν κάποια συρτάρια, ίσως για αποθηκευτικό χώρο. Κάπως έτσι το έχω σκεφτεί εγώ. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και κάποια που μπαίνουν από πάνω και ανοίγουν στο πλάι. Δεν ξέρω τι θα μ' άρεσε περισσότερο, βλέποντας και κάνοντας. Ακόμα